5 πράγματα που χρειαζόμαστε εμείς οι ισοστρεφείς. Ονομάζομαι Μαρία Μαγκανάρη, είμαι προσωποκεντρική σύμβουλος και ψυχοθεραπεύτρια, σύμβουλος γονέων, ζεύγους και οικογένειας. Νούμερο 1. Βαθιές συζητήσεις. Συχαινόμαστε το κουτσομπολιό, αλλά ενθουσιαζόμαστε όταν κάποιος μας ανοίγει την καρδιά του. Νούμερο 2. Να μην μας διακόπτουν όταν εργαζόμαστε ή όταν μελετάμε, γιατί μας αρέσει να βυθιζόμαστε σε αυτό που κάνουμε. Νούμερο 3. Μοναχικός χρόνος και ησυχία, γιατί εμείς οι ισοστρεφείς χρειαζόμαστε χρόνο με τον εαυτό μας για να γεμίσουμε τις μπαταρίες μας. Νούμερο 4. Τα ζώα, το νερό και η φύση γενικώς, γιατί μας ηρεμούν. Νούμερο 5. Ο χαμηλός φωτισμός και η μουσική, γιατί αλλιώς αναστατωνόμαστε. Και εσείς ως ισοστρεφείς τι έχετε πραγματικά ανάγκη? Καλή συνέχεια.